5 σφαίρες βρήκαν το στόχο τους. Ο πρωθυπουργός Σλοβακίας, Ρόμπερτ Φίτσο, πυροβολείται εν ψυχρό ανάμεσα σε κόσμο. Ένα 24ωρο μετά την απόπειρα δολοφονίας εναντίον του, ο Ρόμπερτ Φίτσο παλεύει ακόμα για τη ζωή του. Musím skonštatovať, že po krátkej návšteve pána premiéra Roberta Fica musím povedať, že ten jeho zdravotný stav je naďalej veľmi vážny a bolo mi umožnené s ním hovoriť len niekoľko minút, pretože si jeho aktuálny stav vyžaduje naozaj pokoj a kľud bez ďalších vonkajších rušivých vplyvov. Το χέρι που πάτησε σταθερά 5 φορές στη σκανδάλη, χωρίς δισταγμό, είναι ο 70χρονος Γιουράι Τσιντούλα, άνθρωπος υπεράνω πάσης υποψίας και διακεκριμένος συγγραφέας. Nesúhlasím s politikou vlády. A preto ste sa pred mesiacom rozhodol čo? Veď sú likvidované mass media. Το κίνητρό του καθαρά πολιτικό, ενώ χαρακτηρίζεται ως μοναχικός λύκος που είχε προμελετήσει την επίθεση. Dôvody boli zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, zastavenie vojenskej pomoci na Ukrajine, zásah do verejnoprávnej televízie a odvolanie predsedu súdnej rady. To boli všetky dôvody, ktoré podozrivý uviedol. Βίντεο κυκλοφορεί, αλλά δεν έχει επιβεβαιωθεί επίσημα. Φέρεται να δείχνει τον δράστη σε παλαιότερη εκδήλωση να φωνάζει συνθήματα υπέρ της Ουκρανίας. Στο διαδίκτυο κυκλοφορεί επίσης βίντεο ρωσικού καναλιού που δείχνει τον Ρόμπερτ Φίτσο να προβλέπει την απόπειρα εναντίον του 2 μήνες πριν με ένα μήνυμα προειδοποίησης στον αντιπολιτευόμενο τύπο.